Καλησπέρα παιδιά, The Blue Players εδώ. Είμαστε εδώ με το Free Kill, το Free Kill. Και είμαστε με τον, όχι, Μπιμπούλη. Μπιμπούλη, 10%. Παίζουμε Skywars στο FNG server. Ναι, αυτό το ξεχάσαμε. Α, παιδιά, δεν ήρθε σε το Lucky Block. Είναι σε το Lucky Block. Δεν το ξέρεις, δεν βλέπουμε. Κανονικά. Μπορεί κάποιος να Με απλά λόγια είναι ένα πράγμα. Είναι κανονικά Skywars, μόνο αντί για πολλά chest σου δίνει μόνο μερικά ores, τα οποία κάθε ore σου δίνει και το δικό του πράγμα. Γεια σου, Στράτο. Guys, έλα χαφτάκια, έλα ρε, δεν μιλάω, εγώ ποτέ δεν μιλούσα. Το ψεύδω δεν είναι ταξίδι. Έλα. Πήγες να με ρίξεις ρε. Εγώ. Όχι εγώ, Τσίκο πάρε, Τσίκο πάρε. Τι είπα και Κίκο, Έχω legends. Παιδιά, πείτε μας αν σας αρέσουν τα SMP. Γιατί αν θέλετε μπορούμε να κάνουμε SMP. παιδιά, το πιστεύετε ότι έπεσα μέσα στο ξωτή μου. Πήγαινε να σου πρόξερα. Μου σπάσε το δέντρο που πήγαινε απέναντι. Ωραίο και σημείο. Άσε να το κουτάει λοιπόν. Πού το βρήκες? Μα πώς θα φύγεις? Αν δεν είστε εσύ λίγο... Όχι, όχι! Αν δεν είστε εσύ Steve, όλους άλλους θα τους υπερβάρω, θα τους σκοτώσω να πέσουν από κάτω. Γιατί πότε εσύ ήθελε. Είναι που το θες μπισκότ. Μου λες πάρε ένα μπισκότ. Άσε να το έχεις άρμορ. Ένα. Να το έχεις άρμορ για μένα. Παραλίγο πες το κάτω. Κι εγώ, να με, Τσίκο, να με, Στράτο θα το είναι ψόκισε. Τσίκο, να με. Τσίκο. Ανέβω πάνω από το ένα ψόκισε. Τι? Έχω το ένα ψόκισε. Δεν μπορώ να δω, πώς θα ανέβω. Κάνεις καλύτσες. Έλα, ανέβω. Όχι! Επίσης. Ναι. Κάλεις τώρα παιδιά. Τι καλησπέρα παιδιά ρε. Ξαναεπιστρέψαμε λέμε εδώ. Πήρες γύρω. Συγγνώμη παιδιά για το λάθος. Συνέχεια θα αλλάζουμε ομάδες. Κάποια στιγμή θα είμαι και μόνος μου. Αρχίζει τώρα. Που είμαι με έναν χάφτα. Πάπα, λαγκάρι. Oh yeah. Boom boom. Oh yeah. I went in the bear. Επειδή δεν παίρνει κανείς για την απόλαυση. Α, διαμάντι. Πάμε. Ω, τα έμουν, εντάξει. Γιατί έκανες αυτό το παθιασμένο. Εγώ.
Freestyle. Έλα πάμε, αγκάτι το. Δεν ξέρω τι λέω, ούτε Τη εγώ. μέση ρε. Πάμε για level, να παίξουμε Diamond, Παιδιά, τι είμαι. Τι, Άμα βρεθούμε μέση, τι είμαι. ναι καλά, Σίγουρα. ναι σίγουρα. Παπά, Παπά έφυγε. πού πήγε? Κάτσε να τον τσεκάρω μια εγώ. Κάτι έγινε με το ίντερνετ του αυτός. Έκλεισε παπά. Ωπ, σ' άφησε! Ο παπά. Ναι, Τι λίτλαν. Ο δικός μου πέθανε ρε. του Πάπα έπαθε κάτι το ίντερνετ. Συγγνώμη γι' αυτό. Δεν το περιμένω. Γιατί φεύγει και πεθαίνεις, γιατί το κάνεις αυτό. Γιατί το φεύγεις και πεθαίνεις, γιατί φεύγεις και δεν ψοφάς. Φεύγεις. Κίκο ζεις. Όχι, δεν ζω. Α, οκ. Ναι, μωρέ, ζω. Οπ. Ω. Diamond. To diamond. Τζεν. Diamond sword. Diamond sword. Diamond pick. Έχεις δεν ζω. Diamond sword, καλό. Nope. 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 Νου. Nope. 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 Στο φίλο, το νησί μου δεν έχει καθόλου δεν. Nope. Πάω μέση. Πάω μέση. Θα έρθεις. Τι πάμε. Ναι, μωρά. Περίμενε. Κάτσε, περίμενε, δεν πάω μέση ακόμα. Δεν μου τσόλ. Και εγώ έχω βρει. Κάτσε να πετάξω ό,τι δεν θέλω. Παρά λίγο πήγα να πω να πετάς. Να πετάς και να μην ψοφάς. Δεν γίνεται αυτό. Δεν ξέρω κι εγώ τι λέω. Α, παιδιά, στο texture pack δείτε πως είναι ο ήλιος. Ανάποδα όμως. Δείτε πως είναι ο ήλιος. Με γυαλάκια, μυτούλα και χαμόγελο. Αν πάω φτιάξω ένα bow τώρα. Α, ναι, και εγώ θέλω bow. Α, παίρνει ο πάπα, κάτσε τον βάζω εγώ. Του. Εντάξει, 8. Έλα, παπά. Ναι, μωρέ, εντάξει. Ψόφισες όμως. Εγώ, Ο πάπα. αφού ο Πάπα δεν... Καλά χάνεις ρε. Όχι, ρε, φίλοι μου. Αφού ο Πάπα δεν τέτοιο. Παπά, Έλα, παπά. ακόμα. Κάτι έχει πάει στο ίντερνετ αυτό. Ναι, στίξ. Να το περίμενε, μην πας ακόμα μέσα. Why βασικά. Κάτσε να πετάξω πράγματα. Δεν το θέλω. Γιατί να μην πάω μέση. Περίμενε, να έρθω κι εγώ. Α, οκ. Δεν το θέλω. Α, δεν είναι αυτό. Καλά τώρα το παίρνεις. Το έχει πει 15.000 φορές. Δεν έχω chestplate και... Ναι, δεν έχω chestplate. Και κράνος. Την άλλη να σε νουμπάς και να πέφτεις. Εντάξει, εντάξει. Καλά. Πας μέση. Ναι, πάνες. Κάνω να βαρέξει τον Είσαι μπολ. όλος iron, εκτός golden, και έχεις golden leggings. Ναι. Να σε, Έπεσα. Μπράβο. Μπράβο, Λίν. Μπράβο. Α, Ω, πήγαινε μύτη νομίζω τι να κάνω. κοίτα Γιατί έχει τι. πετάξει κάτι legends. Δες το ραχάκι pixel που κάνω, δες το.
Τάκ. Σε σημαδεύει κάποιος. 2 είναι μέσα λοιπόν. Γιατί κόζω. Κάνουν PvP, 2 είναι μέσα και κάνουν PvP. Παιδιά, από ό,τι μου φαίνεται το παιδί θα νικήσει. Εγώ. Ναι. Φύγε. Θα ψοφήσεις. Κάτσε να σου πω εγώ, κάτσε εκεί. Είναι ένας μέση, κάνει PvP με έναν άλλο. Πήγαινε. Είσαι κάπου όμως. Πήγαινε. Σε βαράει ένας να μπω. Πήγε, γιατί σε βαράει. Ω! Μπράβο. Είναι δύο mid, πρόσεχε. Σημαδεύει. Σου έρχεται. Όχι. Αλλά έτσι και λεπτά. Παιδιά. Αυτό δεν ήταν το βίντεο. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Ναι, αυτό ήταν το βίντεο. Κάντε ένα subscribe για να ενημερώνεστε για πότε θα ανεβάζουμε βίντεο. Κάντε ένα like αν σας άρεσε το βίντεο. Subscribe. Το είπα αυτό, τέλος πάντων. Δεν πειράζει. Και ναι, γεια σας. Γεια σας.